Καλησπέρα. Σας καλωσορίζω στο χωριό μας. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε την οικογένεια του κ. Κοντουδάκη. Ελπίζω να διασκεδάσουμε και να μάθουμε ορισμένα πράγματα για τη ζωή του κ. Γιάννη και να μπορέσουμε να αφηγηθούμε διάφορες ιστορίες που δεν έχουν καταγραφεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Συγχωριανοί, κοντοχωριανοί, συντρόφισσες, σύντροφοι, φίλες, φίλοι και οι υπόλοιποι. Καλώς ήρθατε στο Πολεμάρχη. Η συλλογικότητα με την ονομασία Χωριά από βορειοδυτική Κρήτη πήρε την πρωτοβουλία να οργανώσει την απόψινή εκδήλωση σε συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο και την τοπική κοινότητα Πολεμαρχείου. Εκδήλωση μνήμης, σκέψης και προβληματισμού. Η χρονική επιστροφή στα πέτρινα χρόνια μέσω του Γιάνγκου Κοντουδάκη σκοπό έχει να αναδείξει για ποιο λόγο κάποιοι άνθρωποι από αυτό το χωριό αλλά και εκατοντάδες χιλιάδες άλλοι από τον ελλαδικό χώρο διώχθηκαν λυσαλέα από το καθεστώς. Τι ήταν αυτά που πρέσβευαν και δεν άρεσαν στους ναζί κατακτητές, στους ντόπιους συνεργάτες τους, αλλά και στους Άγγλους και μετά Αμερικάνους συνεχιστές τους. Η κοινωνική δικαιοσύνη, η ελευθερία, η αξιοπρέπεια, η αποδοχή του διαφορετικού, η αλληλεγγύη ήταν τα προτάγματα που έθεταν και τότε αυτοί που τόλμησαν να υψώσουν το ανάστημά τους μπροστά στη βαρβαρότητα της κεφαλαιοκρατίας, του πολέμου, στο φασισμό και στην εξαθλίωση των χαμηλών στρωμάτων της κοινωνίας. Για τους κυρίαρχους της τρέχουσας οικονομίας και του κρατισμού δεν έχει ιδιαίτερη σημασία με ποια άποψη του ταξικού αγώνα παλεύεις, με τον κομματικό παύλα δογματικό κομμουνισμό ή με τον ελευθεριακό κομμουνισμό παύλα αναρχία. Η έννοια πολιτική για την άμεση δημοκρατία της Αθήνας ήταν ο δρόμος για την κοινωνική δικαιοσύνη. Σήμερα ζούμε την εποχή με τις αφόρητες οικονομικές πιέσεις και την ακροδεξιά συνέχεια του κράτους από τις δυνάμεις καταστολής. Η ευρύτερη κοινωνία, μαθημένη στην ανάθεση, απογοητεύεται, κλείνεται περισσότερο στον εαυτό της και υποχωρεί. Γι' αυτό λοιπόν το να επαναφέρεις μνήμες λαϊκών αγώνων σήμερα είναι τουλάχιστον καθήκον. Είναι το αντίδοτο στην κοινωνική αδιαφορία και αποχάβνωση. Τους 2 μήνες που ετοιμάζομαι αυτή την εκδήλωση, όπου και να μιλήσαμε για το Γιάνγκο, από τα παλιά Ρούματα μέχρι την Κίσαμο, μέχρι τα Χανιά, δεν υπήρξε κανείς που να μην το γνώριζε και που να μην πει μία κουβέντα για αυτόν. Απόδειξη ότι το κοινωνικοπολιτικό εύρος του Γιάνγκου 11 χρόνια μετά το θάνατό του είναι ακόμα ζωντανό. Μια στάση ζωής που πλήρωσε συνολικά με 13 χρόνια εξορίες και φυλακίσεων. Στόχο μας από τέτοιες προσπάθειες σαν την απόψινή δεν είναι άλλος από το να παίρνουμε χαρά και δύναμη για τη συνέχεια της κριτικής σκέψης και παράλληλα δράσης. Δουλειά μυρμηγκιού, ανιχνεύοντας τις κοινωνικές δυνάμεις, τις συνθήκες συμμετοχικότητας που θα είναι ικανές να εκτρέψουν το υπάρχον. Πριν το τέλος, μια θερμή παράκληση. Ο Γιάνγκος είναι η γέφυρα για να μιλήσουμε για τους αφανείς χωρικούς που βασανίστηκαν από τους Μάιδες, εξορίστηκαν και φυλακίστηκαν. Η ανοιχτή συζήτηση λοιπόν που προαναγγείλαμε έχει αυτό το νόημα. Μετά τη βιογραφία του Κοντουδάκη, το λόγο τον έχετε εσείς. Κλείνω με ένα απόσπασμα
από την απολογία του Μπαμπέφ πριν από τον αποκεφαλισμό του σε ηλικία 36 ετών στα χρόνια της Γαλλικής Επανάστασης και της Κομμούνας του Παρισιού. Διεκδικούμε το δικαίωμα να ζήσουμε και να πεθάνουμε ίσοι. Έτσι γεννηθήκαμε, ίσοι. Θέλουμε αυτή την αληθινή ισότητα ή τον θάνατο. Αυτό είναι που θέλουμε. Και θα έχουμε αυτή την πραγματική ισότητα με κάθε τίμημα. Δυστυχισμένοι θα είναι εκείνοι που θα σταθούν εμπόδιο ανάμεσα σε αυτήν και εμάς. Δυστυχισμένοι θα είναι εκείνοι που θα αντισταθούν στην επιθυμία μας που τόσο ξεκάθαρα εκφράζουμε. Ευχαριστώ. Το λόγο για τη συνέχεια θα ακουστεί ένα αντάρτικο από τον Ευτύχη Κορκίδη. Είμαι ίσως ο μόνος από τους κατανιώτες συγγενείς της αγαπητής μου θείας. Παιδί πήγαινα κι εγώ στο Πεταλαρίφι, στο χωριό εκείνο, που ήταν ο Τούρκος Πεταλάκης, Πεταλάκης Ερήφης, Ερήφης Πεταλάκης, Πεταλαρίφη. Στο αρχείο της μητέρας μου βρήκα μία φωτογραφία όπου η αγαπημένη μου θεία είναι μαζί. Τη δείχνω σε όσους μπορούν να τη δούνε, είναι κατά σειράν φωτογραφημένες η μητέρα μου, οι θείες μου και οι 4 θείες μου, όπου θα την δωρήσω τώρα στην αγαπημένη που παρευρίσκεται σήμερα και είναι η μόνη εν ζωή. Όπως είναι γνωστό, ο συνετός πατέρας της ήταν εκπρόσωπος της εταιρείας Singer και έτσι πολλές νοικοκυρές έμαθαν μέσα από αυτή την αντιπροσωπεία να δουλεύουν τις μηχανές Singer. Η θεία μου που είναι σήμερα εδώ τη βλέπουμε στο Βουτά μαζί με μια σχολή μάθησης Singer. Της δίδω λοιπόν στην οικογένειά της. Μετά την συναισθηματική φόρτιση, παρόλο που έχω πολλές φορές κάνει την πρόβα σε αυτό το τραγούδι, θα μου επιτρέψετε να το διαβάζω για να το αποδώσω όσο το δυνατόν καλύτερα. Μάλια σγουρά, μάλια κορακού χρώμα, τα ανέμιζε ο αγέρας στα ζερβά. Σας αγαπούσα πάντοτε και πρώτα, η δόλια μου η καρδιά στενάζει και πονά. Σας αγαπούσα πάντοτε και πρώτα, η δόλια μου η καρδιά στενάζει και πονά. Πάει καιρός που έβγαινε στους δρόμους, τη σκούφια φόραγες λεβέντικα στραβά και τα μαλλιά χυτά πάνω στους ώμους τα ανέμιζε ο αγέρας στα ζερβά και τα μαλλιά χυτά πάνω στους ώμους τα ανέμιζε ο αγέρας στα ζερβά. Θα έρθουν καιροί ευτυχισμένοι, σκλάβοι δε θα είναι τότε οι λαοί. Θα ζούμε τότε πια αδελφωμένοι σε μια ελεύθερη ειρηνική ζωή. Θα ζούμε τότε πια αδελφωμένοι σε μια ελεύθερη ειρηνική ζωή. Εγώ αϊστράτη δεν φοβάμαι, είναι κι αυτή μια ελληνική γωνιά. Τα μαύρα τα μαλλιά
ανασπρίσαν, δεν μας τρομάζει βαρύ χειμωνιά. Τα μαύρα τα μαλλιά μας κι ανασπρίσαν, δεν μας τρομάζει βαρύ χειμωνιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, συναγωνίστριες και συναγωνιστές. Όταν μου ζητήθηκε να πω τη γνώμη μου για μια εκδήλωση στη μνήμη της ευάσμιας μορφής του αγωνιστή κομμουνιστή Γιάννη Κοντουδάκη, χωρίς δεύτερη σκέψη απάντησα θετικά και προσφέρθηκα να αναλάβω την έρευνα των στοιχείων της ζωής και της πολιτικής του δράσης. Είναι για μένα η εκπλήρωση ενός χρέους, αφενός μεν, όπως λέει ο Μανώλης Γκλέζος, για να μην σβήσουν τα καντήλια της μνήμης, αφετέρου δε για τους ανθρώπους αυτής της δρακογενιάς που μέσα από τις πράξεις και τις τάσεις ζωής της δίδαξαν εμάς τους νεότερους χωρίς ποτέ οι ίδιοι να επιδιώξουν κάτι τέτοιο. Τα δεδομένα και τα στοιχεία που θα παρουσιαστούν αντιλήφθηκαν κυρίως από το σημαντικό προσωπικό αρχείο του Κοντουδάκη που κατάφερε να διασώσει. Βέβαια, για να καταλάβουμε σήμερα την τότε εποχή, δεν φτάνουν τα άψυχα χαρτιά, τα τεκμήρια. Δεν θα μπορέσουμε να μεταφερθούμε στην εποχή με τις ιδιαιτερότητες της, να μπούμε στο πετσί των τοτινών ανθρώπων, να βιώσουμε όσο γίνεται το δράμα τους ή απλώς τη ζωή τους, να ιδρώσουμε και να ματώσουμε, ψάχνοντας τα χαρτιά, να βγάλουμε όξω την ψυχή τους, να μετρηθούμε με το χάρο που στέκεται πολλές φορές πίσω από το χαρτί, κάτω από το χαρτί, μέσα στο χαρτί. Δεν θα μπορέσουμε να καταλάβουμε την ουσία των πραγμάτων, γιατί η ουσία των πραγμάτων είναι τα πάθη και τα κλέη των ανθρώπων. Αυτό προσπάθησα να κάνω, επιχειρώντας μια πρώτη προσέγγιση στη ζωή και την πολιτική δράση του Γιάννη Κοντουδάκη, τον οποίο γνώριζα από τη δεκαετία του 80 και στα μέσα της δεκαετίας του 90, όταν ήμουν δάσκαλος στο 5ο Δημοτικό Σχολείο Χανίων και το σπίτι του βρίσκεται ακριβώς δίπλα. Το χώμα ο γρόμος κοβολά και σάλεψαν βαριά τσαπιά, κάθε του λέξη ένα ποτήρι κρασί, μια γωνιά μαύρο ψωμί, ένα παράθυρο ανοιχτό στη λιακάδα, λένε κάποιοι στίχοι του ποιητή της Ρωμιοσύνης Γιάννη Ρίτσου, που σκιαγραφούν νομίζω και τον τιμόμενο αγωνιστή που πέρασε δια πυρός και σιδήρου και άφησε το αποτύπωμά του στον τόπο μας. Ο Γιάννης Κοντουδάκης του Χαράλαμπου και της Στυλιανής γεννήθηκε το 1908 σε τούτο εδώ τον τόπο, το πολεμάρχη της επαρχίας της Σάμου του νομού Χανίων. Οι γονείς του ήταν αγρότες και ήταν ο δευτερότοκος ανάμεσα σε 6 αδέρφια. Τα πρώτα του γράμματα τα έμαθε στο μονοτάξιο δημοτικό σχολείο του χωριού του, ξεκινώντας το σχολικό έτος 1914-15 και παρακολούθησε τα μαθήματα μέχρι την 4η τάξη. Για τις υπόλοιπες 2 τάξεις συνέχισε στο Δημοτικό Σχολείο της Αγίας Τριάδας, από όπου αποφοίτησε. Το 1919 μεταβαίνει στα Χανιά και εγγράφεται στο 2ο εξατάξιο Γυμνάσιο Χανίων, που ιδρύεται για πρώτη φορά διαχωριζόμενο από το έως τότε μοναδικό γυμνάσιο Χανίων που βρίσκεται δίπλα στη Δημοτική Αγορά, και όπως γράφει ο Εμμανουήλ Κρεαράς, εγκαταλείπαμε ευπρεπές γυμνασιακό κτίριο και μετακομίζαμε σε άθλιο παλαιό τουρκικό σχολικό κτίριο στη συνοικία Καστέλη των Χανιών, με γυμνασιάρχη τον Εμμανουήλ Γενεράλη. Τα αρχεία του 2ου γυμνασίου των ετών αυτών δεν διασώθηκαν.
Τα γυμνασιακά του όμως τετράδια που κατόρθωσε και διέσωσε μαρτυρούν ένα μαθητή επιμελή, ευαίσθητο, επίμονο, καλλιγράφο, ένα μαθητή που συνεχώς προσπαθεί να κατακτήσει τη γνώση. Τα καλοδιατηρημένα τετράδια διαφόρων ετών μεταξύ 1920 και 25, των ελληνικών, των γαλλικών, λατινικών, μαθηματικών, της ιστορίας, των αρχαίων ελληνικών, των ιταλικών, εργασιών της λογικής, αρκετές μεμονωμένες σημειώσεις και οι πανέμορφες ζωγραφιές του στα καλλιτεχνικά ή της συχνογραφίας, όπως έλεγαν τότε, αποτελούν πολύτιμα κοιμήλια για την ιστορία της εκπαίδευσης που πρέπει να μελετηθούν από ειδικούς. Τα δύσκολα εκείνα χρόνια, με τον ταραγμένο κοινωνικό και πολιτικό βίο, εθνικός διχασμός, μικρασιατική καταστροφή, προσφυγικό πρόβλημα, αρκετοί νέοι των Χανίων που αργότερα εξελίχθηκαν σε σημαντικές προσωπικότητες της πνευματικής, κοινωνικής και πολιτικής ζωής του τόπου, όπως ο Μανώλης Κρυαράς, ο Στέλιος Καψωμένος, ο Βαγγέλης Χριστάκης, ο Πάνος Κορνάρος και άλλοι, αντιδρώντας στο πνευματικό τέλμα της εποχής, συγκροτούν ομάδες και ιδρύουν συλλόγους όπως τον Κρητικό Φιλολογικό Σύλλογο, το Σύνδεσμο των Καλών Τεχνών εν Κρήτη και εκδίδουν φιλολογικά περιοδικά όπως τις λογοτεχνικές σελίδες, τον Αυγερινό και τον Ερωτόκριτο. Οι πνευματικές αναζητήσεις, οι φιλολογικές και κοινωνικές συζητήσεις, οι ομιλίες και οι δράσεις αυτές των νέων ασφαλώς επηρέασαν το αγροτόπεδο από το Πολεμάρχη. Τον Ιούνιο του 1925 αποφυτά αριστούχος από το γυμνάσιο με βαθμό πάνη καλός 9 και τον Οκτώβριο του ίδιου έτους εγγράφεται στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Εκεί ξανασυναντά τον κατά 2 χρόνια μεγαλύτερο συμμαθητή του στο γυμνάσιο Μανώλη Κρυαρά, ο οποίος τον βοηθά το 1928 με σημειώσεις στα λατινικά και στην εισαγωγή στη φιλοσοφία. Επίσης ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα τετράδια του συμφοιτητή του Μπλαζουδάκη με σημειώσεις από παραδόσεις των καθηγητών Κεραμόπουλου στο μάθημα Πολιτεία Λακεδαιμονίων και Πεζόπουλου στο μάθημα του θεάτρου στο πρώτο και δεύτερο έτος 26-27. Το 27 ιδρύεται ο Σύλλογος Κριτών Φοιτητών και Σπουδαστών που ξεκινά τη λειτουργία του μετά την έγκριση του καταστατικού του στις 20 Νοεμβρίου του 27. Ο Κοντουδάκης από την πρώτη στιγμή γίνεται μέλος. Στα πρώτα πανεπιστημιακά του χρόνια ακολουθεί το κυρίαρχο ρεύμα των Κριτών φοιτητών που ήταν ο βενιζελισμός. Όμως τα χρόνια εκείνα, τέλη της δεκαετίας του 20 με αρχές του 30, ειδικά στο Πανεπιστήμιο Αθηνών οι φοιτητές ριζοσπαστικοποιούνται, γίνονται αλλεπάλληλες αγωνιστικές κινητοποιήσεις και συνεχείς ιδεολογικές ζυμώσεις και έτσι δέχεται τα πρώτα ερεθίσματα και προσχωρεί στο προοδευτικό κίνημα. Δεν γνωρίζουμε πότε αποφοίτησε από το Πανεπιστήμιο, διότι τα αρχεία του Πανεπιστημίου από το 32 στο 38 δεν υπάρχουν. Φαίνεται πως μετά το πτυχίο του επέστρεψε στο χωριό του και ασχολήθηκε με την περιουσία της οικογένειας. Με το πτυχίο της φιλολογίας δεν διορίστηκε ποτέ να διδάξει σε δημόσιο γυμνάσιο λόγω των προοδευτικών του αντιλήψεων. Στρέφεται προς την ιδιωτική εκπαίδευση και υποβάλλει τα χαρτιά του για διορισμό σε ιδιωτικό σχολείο. Με βάση τα έγγραφα το 1938 διορίζεται αρχικά από 1η Οκτωβρίου έως 30 Σεπτεμβρίου του 39 στο Τραμπάζιο Γυμνάσιο της Χιάτης Τακοζάνης για να διδάξει ελληνικά στην πρώτη και δευτέρα και γεωγραφία στην δεύτερη τάξη του γυμνασίου. Το έτος 39-40 αποσπάται στη Γαλλική Σχολή των αδελφών του Τάγματος του Αγίου Ιωσήφ της Εμφανίσεως της Χαλέπας και εργάζεται ως καθηγητής των φιλολογικών μέχρι την κήρυξη του Ελληνοτελικού πολέμου. Στις 4 Οκτωβρίου του 1941 η δοσυλλογική κυβέρνηση Τσολάκογλου μέσα στη μαύρη κατοχή την ώρα που είχε ξεκινήσει η αντίσταση κατά των κατακτητών και τα σχολεία ήταν κλειστά, καλεί τον Κοντουδάκη με ένα κατάπτυστο έγγραφο εντός 20 ημερών
να μεταβεί στο γυμνάσιο της Χιάτισσας και να αναλάβει τα καθήκοντά του ενώπιον του προϊσταμένου, να ορκιστεί. Πρέπει δε να έχει φέρει πιστοποιητικό σχολιάτρου, εμφαίνον ότι κέκτιστε υγείαν και αρτιμέλιαν, συμβιβαζομένη με το έργο του εκπαιδευτικού λειτουργού. Βέβαια, ο πολεμιστής στη μάχη της Κρήτης, όπως θα δούμε παρακάτω, δεν απαντά. Ο Κολαούζος επιθεωρητής κάνει αναφορά και το Δεκέμβρη ο διευθυντής του Υπουργείου τον καλεί να διατάξει τον Κοντουδάκη, όπως και άλλους καθηγητές, το ταχύτερο να αναχωρήσουν διαταστέσεις των. Και πάλι ο Κοντουδάκης τους αγνοεί και αρνείται να ασχοληθεί με αυτό. Το Φλεβάρι του 1942 η προδοτική δοσυλλογική κυβέρνηση τον αποσπάσει στο γυμνάσιο του Καστελιού και τον καλεί με θρασίτητα να ορκιστεί ενώπιον του γυμνασιάρχη και να αναλάβει καθήκοντα. Ιδίες δαπάνες μέχρι τέλος του σχολικού έτους 1941-1942. Και εδώ τελειώνει η εκπαιδευτική του περιπέτεια. Ξεκινά ο πόλεμος. Μετά το Αλβανικό, στις αρχές του 1941, επιστρατεύθηκε ως γλωσσίας εκπαιδευτής στη Σχολή Αρμάτων Μάχης στην Αθήνα. Επειδή έφυγε χωρίς να το γνωρίζουν οι γονείς του και για να μην ανησυχούν έστειλε στις 21 Μαρτίου του 1941 επιστολή στον πατέρα του με την οποία του γράφει: «Αγαπητέ πατέρα, έφυγα βιαστικά από τα Χανιά και δεν πρόλαβα ή καλύτερα δεν θέλησα να σκεφτώ πως έπρεπε να έρθω να σας αποχαιρετήσω. Πίστευα πως κάνω ένα ταξίδι, ένα περίπατο πέστα αναψυχής και αλήθεια είχα κουραστεί στα Χανιά λόγω και δεν θα μπορούσα να ησυχάσω ποτέ με τη βιάση και με την ένταση που προκαλούσε ο πόλεμος. Ήρθα με καλή συντροφιά στην Αθήνα και πήγα στη Σχολή Αρμάτων Μάχης για μήνες ή για μέρες, ερωτηματικό. Δεν μπορεί να ξέρει κανείς πόσο θα κρατήσει η εκπαίδευσή μου εκεί. Πάντως τον πόλεμο δεν τον καταλαβαίνουμε εδώ στην Αθήνα. Όλα σαν και πρώτα και ζωηρότερα φαίνονται. Από εκεί και μετά την κατάρρευση του μετώπου θα δραπετεύσει με άλλους κρητικούς φαντάρους για να πάρει μέρος στη μάχη της Κρήτης. Ο Κοντουδάκης παίρνει ενεργά μέρος στη μάχη της Κρήτης. Για τη συμμετοχή του γράφει: στις 15 του Μάη, ύστερα από σχετική διαταγή, παρουσιάστηκα στο Καστέλι σε ένα τάγμα νεοσυλλέκτων σαν λοχείας εκπαιδευτής. Το τάγμα είχε δύναμη 800 νεοσυλλέκτους με 600 όπλα, στάγερ και 7 φυσίγγια για κάθε όπλο, αξιωματικούς βλήγους, έφεδρους και υπαξιωματικούς ελάχιστους. Είχε και 2 Άγγλους στρατιωτικούς. Ανέλαβα επιλοχείας και λοχεία συντιστής στο λόχο μηχανημάτων χωρίς μηχανήματα. Πρόγραμμα, εκπαίδευση, απασχόληση, προοπτική, τίποτε. Στις 5 μέρες που πέρασαν, ώσπου να έρθει η μεγάλη μέρα της 20 του Μάη. Την 3η 20 του Μάη το πρωί παρουσιάζονται τα γερμανικά αεροπλάνα και πολυβολούν κάμποση ώρα καταιγιστικά την Κομόπολη και την περιοχή και σε λίγο παρουσιάζονται τα μεταγωγικά, οι γουρούνες όπως τις ονόμασε ο λαός. Ο λοχαγός γράφει αστραπιαία ένα χαρτί αναφορά και μου το δίνει να τα παραδώσω επιγόντως στο διοικητή του τάγματος. Οι στρατιώτες που έχουν ακροβολιστεί στα ανατολικά της Κομόπολης έχουν μπει για τα καλά στη μάχη. Τότε βλέπω να συντελείται αυτό που θαύμασε και χειροκρότησε η ανθρωπότητα. Τους πολίτες του Καστελιού, άφοβους και αποφασισμένους να μας ζητούν όπλα για να πολεμήσουν στην παράξενη μάχη. Μα πού να βρεθούν όπλα αφού δεν είχαν ούτε οι στρατιώτες. Και έτρεξαν κι άοπλοι στη μάχη γιατί εκτελούσαν μια επιταγή της παράδοσης σαν άλογες περιστάσεις της επαναστατημένης Κρήτης. Απούχει άρματα σβαστά και απού δεν έχει ας βρίσκει, για να πάρουν από ζωντανούς εχθρούς ή όποιους σκοτωμένους και να κάνουν αυτό που θεωρούσαν χρέος στην πατρίδα. Τα πολυβόλα ήταν ο μεγάλος συντελεστής στην νίκη στη μάχη αυτή που κράτησε από τις 4 το απόγευμα για να γίνει η εκαθάριση του πεδίου. Δεν ήταν πολλές οι δυνάμεις των Γερμανών αλεξιπτωριστών. Γύρω στους 80 υπολογίστηκαν, οι 50 νεκροί, τραυματίες και αιχμάλωτοι.
Ο γιατρός Λιγιδάκης πρόσφερε πολύτιμες υπηρεσίες αυτές τις ώρες. Η συμπεριφορά μας άψογη. Οι δικές μας απώλειες σε αυτή τη μάχη ήταν 5 στρατιώτες νεκροί και ο ανθιπολογαγός Μικάρδος από το Ρέθυμνο και 4 πολίτες στην πρώτη γραμμή. Οι αιχμάλωτοι κλείστηκαν σε πρόχειρο κρατητήριο. Για τις επόμενες μέρες αναφέρει: την Τετάρτη οι πολίτες φεύγουν να αδειάζουν το Καστέλι. Οι Γερμανοί το Σάββατο πρωί, ύστερα από 3ωρο βομβαρδισμό και πολυβολισμό, εξαπολύουν μια ισχυρότερη επίθεση. Οι Γερμανοί βρήκαν ευκαιρία και έφυγαν και τράβηξαν για την παραλία. Ξάπλωσαν στην αμμουδιά σχηματίζοντας με τα σώματά τους το σήμα της βάστικας για να προστατευτούν από τις σφαίρες και τις βόμβες των συναδέλφων τους. Η αντίστασή μας έγινε με τα λάφυρα που πήραμε, με λίγα όπλα, λίγα φυσίγγια. Πόσο θα μπορούσαμε να κρατήσουμε? Μια ώρα, η μια ώρα ήταν πολύ. Και καταλήγει: διαλύθηκε το τάγμα και ένα τμήμα συνταγμένο από 150 άνδρες περίπου, με τους έφεδρους λοχαγούς, μαρεντάκι από το Βάμο, από Κορώνη και Μιγιάκι από το Ηράκλειο, τραβήξαμε νότια και ανατολικά για Συρικάρι, Σάσαλο, παλιά Ρούματα, Σέμπρονα. Κατοχή, αντίσταση. Ο Κοντουδάκης από την πρώτη στιγμή εντάχθηκε στην οργανωμένη αντίσταση κατά των Γερμανών και αγωνίστηκε με όλες τις δυνάμεις μέσα από το ΕΑΜ. Η δράση του ήταν κυρίως στο χωριό του και στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Κισάμου. Εκλέγεται πολιτικός υπεύθυνος του ΕΑΜικού Γραφείου Ανατολικής Κισάμου. Τα πρώτα χρόνια της μαύρης κατοχής, σε συνθήκες βαθιάς παρανομίας, έπρεπε να αντιμετωπιστούν η αιματηρή τρομοκρατία των χιτλερικών και το πνεύμα ητοπάθειας της υποταγής του κατακτητή, καθώς και το μεγάλο πρόβλημα της πείνας, με την εξασφάλιση των ελάχιστων και πιο στοιχειωδών αγαθών διατροφής, απαραίτητων για φυσική επιβίωση, δηλαδή το πρόβλημα του επισιτισμού. Στα τέλη φθινοπόρου του 1941, στη νέα χώρα των Χανίων, στο σπίτι του Παύλου Μιχελιουδάκη, ιδρύεται η Παγκρίτια Οργάνωση Ελεύθερων Νέων, η ΠΟΕΝ, η οποία το Φλεβάρι του 1943 με την ίδρυση της ΕΠΟΝ προσχώρησε σε αυτή. Ο Κοντουδάκης ως καθηγητής εντάσσεται σε αυτή και βοηθά σημαντικά για την ανάπτυξη της ΕΠΟΝ, πράγμα που γίνεται ταχύτατα. Η ανταπόκριση της νεολαίας στο κάλεσμα της ΕΠΟΝ είναι εντυπωσιακή. Σε όλα σχεδόν τα χωριά στείνονται οργανώσεις ΕΠΟΝ. Αυτό συμβαίνει και στο Πολεμάρχη. Μια έκθεση που υπάρχει στο αρχείο του Κοντουδάκη μας δίνει ανάγλυφη την εικόνα της οργάνωσης της ΕΠΟΝ. Σύμφωνα με αυτήν, από τα 51 νέα άτομα 16 έως 18 ετών, το 85% είναι επωνύτες. Η έκθεση αυτή, όπως βλέπετε και στην διαφάνεια, δίνει πάρα πολλά στοιχεία και για την μόρφωση των παιδιών, για την υγεία, για το κατάσταση του σχολείου, όπου το σχολείο δεν έχει καθόλου όργανα, τα παιδιά δεν έχουν καθόλου μαθητικά είδη, ότι λειτουργούν 3 συνεταιρισμοί, τις ζημιές του σχολείου και ένα σωρό άλλα. Επίσης, μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει το πρόγραμμα της συνέλευσης των στελεχών της ΕΠΟΝ του τομέα Ανατολικής Κισάμου. Πραγματικά είναι ένα πολύ σοβαρό ντοκουμέντο, όπου σε μια συνέλευση της ΕΠΟΝ απαγγέλλονται ποίηματα, τραγουδιούνται πατριωτικά τραγούδια και διάφορα άλλα. Η συμβολή του Κοντουδάκη είναι καθοριστική σε αυτό. Το 1945 είναι γραμματέας της Τομεακής Επιτροπής Ανατολικής Κισάμου του ΕΑΜ, με 32 χωριά στον τομέα ευθύνης του. Είναι επίσης τομεάρχης στην ίδια περιοχή και αντιπρόσωπος της Νομαρχιακής Επιτροπής του Αγροτικού Κόμματος Ελλάδας. Οι μετακινήσεις τότε ήταν πάρα πολύ δύσκολες και ο συντονισμός γίνεται με σημειώματα, όμως οι δράσεις είναι πολυπίκυλες και η δουλειά που παράγεται αποτελεσματική. Τα πάντα στον αγώνα για μια ελεύθερη πατρίδα και με ένα όραμα για έναν καλύτερο κόσμο. Για παράδειγμα, αρκετά τα παραδείγματα. Συγκέντρωση του ΕΑΜ στο Πολεμάρχη
και συζήτηση για τη γραμμή του ΕΑΜ για την πολιτική κατάσταση. Βλέπετε τα αντίστοιχα σημειώματα στις διαφάνειες. Άλλη συγκέντρωση του ΕΑΜ γίνεται στο Φωτακάδο και οι συμμετέχοντες πρέπει να έχουν απαντήσεις για πάρα πολλά ζητήματα που απασχολούν την περιοχή. Στο αρχείο του Κοντοδάκη υπάρχει το παρακάτω σημείωμα, παλιά ρούματα 14/11 του 44. Συναγωνιστή Γιάννη. Με τον συναγωνιστή Δημήτρη Βακάκη ορίσαμε εδώ στα ρούματα την ερχομένη Κυριακή 19 Νοεμβρίου Γενική Αυτιλική Συνέλευση. Σου στέλνω προσκλήσεις για τα διάφορα γραφεία της περιφέρειάς σου. Απαραίτητος πρέπει να έρθει στη συνεδρίαση. Ορίσαμε γιατί τα ρούματα είναι το μόνο χωριό που είναι ελεύθερο. Δεν διαβάζω παρακάτω. Στις 19 Νοεμβρίου του 1944 καλείται ακτηρική συνέλευση για να συζητήσουν κυρίως για τα τρόφιμα με την επιμελητία του αντάρτη για τους αντάρτες που είναι στο βουνό. Μια ανακοίνωση του Ελλάς τη δεύτερη μέρα της μάχης της Παναγιάς, 13 του Νοέμβρη του 1944. Μετά τη μάχη της Παναγιάς, που έγινε 12 έως 14 του Νοέμβρη του 1944, έστειλε στο Ιαμικό Γραφείο της Ανατολικής Ισάμου μια απόφαση, στάλθηκε, η οποία έλεγε: συναγωνιστές, από πληροφορίες που έχουμε δύο οργανώσεις ΕΑΜ και ΕΟΚ, ο εχθρός εξορμά στην επαρχία μας απόψε με σκοπό να τρομοκρατήσει το λαό, να επιτάξει ζώα και αν έρθει να πάρει ξανά στα χέρια του το λιμάνι του Καστελιού. Εμπρός λοιπόν μαχητές γενναίοι, όλες οι δυνάμεις στην πρώτη γραμμή, κανένας να μην μείνει αμέτωχος. Το 14ο Σύνταγμα του Ελλάς είναι στο πλευρό μας. Απόφαση της κοινής τοποθέτησης πάρθηκε με απόφαση με συνάδελφο της ΕΟΚ. Το τμήμα 9 χωριών να συγκεντρωθεί σε κάποιο σημείο, το τμήμα παλιά ρούματα δραπανιά να συγκεντρωθεί στην τοποθεσία Καφίλια. Οι σύνδεσμοι θα λειτουργήσουν αυτόματα. Μόλις οι δυνάμεις φτάσουν στη θέση τους να συνδεθούν μεταξύ τους. Στις 1 Απριλίου του 1945 γίνεται στο Καστέλιο Ολομέλεια στελεχών της Επαρχιακής Επιτροπής Κισάμου του ΕΑΜ. Στις 17 Απριλίου του 1945 στη Σπηλιά Κισάμου, ο Ερασιτεχνικός Θεατρικός Όμιλος Παλαιών Ρουμάτων έδωσε θεατρική παράσταση με την κωμωδία του Μολιέρου «Γιατρός με το Στανιό», με σκοπό την ενίσχυση της βιβλιοθήκης Παλαιών Ρουμάτων. Είναι από τη δράση της ΕΠΟΝ. Στις 21 Ιουνίου του 1945 ο Κοντουδάκης καλείται από το μέρος του πολιτικού γραφείου του ΆΚΕ Γιώργο Θανασέκο στην αγορά των Χανιών να συζητήσουν για αγροτικά προβλήματα. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι τότε με απόφαση της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος τα αγροτικά του στελέχη εντάχθηκαν στο Αγροτικό Κόμμα, απόφαση που αργότερα κρίθηκε λαθεμένη. Από τις οργανώσεις του ΕΑΜ καταγράφεται με ακρίβεια η ανθρωπογεωγραφία και η κατάσταση της περιοχής, οι οποία αποτυπώνται σε πίνακες. Έτσι μαθαίνουμε ότι στην περιοχή των Καμισιανών έχουμε 6 καταστραφέντα σπίτια, 9 φωνευθέντες και ότι πριν την κατοχή υπήρχαν 100 μεγάλα και 210 μικρά ζώα. Και ότι στην περίοδο της κατοχής υπήρχαν 69 μεγάλα και 320 μικρά ζώα. Με το τέλος της γερμανικής κατοχής υπάρχει μια βαθιά ανακούφιση και η ελπίδα αποτυπώνεται σε ένα σημείωμα που υπήρχε στο αρχείο. Το σημείωμα, λίγες γραμμές από το σημείωμα που έλεγε: νέες μέρες ξημερώνουν για το χωριό μας. Τις μέρες αυτές που στο δύστιχο και μαρτυρικό αυτό τόπο αρχίζει μια νέα ζωή και ο λαός μας χαίρεται για τη ελευθεριά του και την ευτυχία του που χρόνια ονειρευόταν ο καθένας μας. Χρειάζονται αλήθεια μεγάλες προσπάθειες για να παραμερίσουμε τον παλιό άνθρωπο, το χθεσινό εαυτό μας, που η έλλειψη κοινωνικής αγωγής και πολιτικής μόρφωσης και η παραφροσύνη του παγκόσμιου πολέμου τον έκαναν κτήνος και που βρέθηκε σκοτωμένη η λίγη συνείδηση που είχε
για την αξία της ζωής και το σεβασμό στην εργασία. Πάμε στη μεταπολεμική περίοδο. Όλο το διάστημα της μετακατοχικής περίοδου μέχρι τις αρχές του 1947 από το ΕΑΜ ακολουθείται η πολιτική της ομαλής μετάβασης. Τον Ιούλιο του 1945, αμέσως μετά την απελευθέρωση των Χανίων από τους Γερμανούς, ο Κοντουδάκης συνεχίζει τον αγώνα για την εκπλήρωση των οραμάτων του ΕΑΜ και της ΕΠΟΝ. Στις 7-8 Οκτωβρίου του 1945 συγκαλείται η πρώτη συνδιάσκεψη της ΕΠΟΝ νομού Χανίων στο κέντρο Παλά στο Κούγκαμπή στα Χανιά. Ο Κοντουδάκης και άλλοι αντιπρόσωποι από την Ανατολική Κίσαμο δυσκολεύονται να πάνε και ειδοποιούνται άμεσα διότι η παρουσία τους θεωρείται απαραίτητη. Τελικά τα καταφέρνουν. Δραστηριοποιείται με συντρόφους του και τους χωριανούς του στον Ελεουργικό Συνεταιρισμό Πολεμαρχείου και Περιχώρων, στον οποίο προπολεμικά ο πατέρας του ήταν πρόεδρος και παίζει το 1939 και παίζει πρωτοπόρο ρόλο. Βαθύς γνώστης των αγροτικών θεμάτων φαίνεται από την εισήγηση που κάνει στη σύσκεψη των αντιπροσώπων συνεταιρισμών Ανατολικής Σάμου, αναλύοντας την οικονομική κατάσταση και εξηγεί τον προορισμό των αγροτικών συνεταιρισμών και μιλά αναλυτικά για τα θέματα του κρασιού και του λαδιού. Όλο αυτό το διάστημα σε κάθε ευκαιρία επιχειρείται υπό την καθοδήγηση των Άγγλων πρακτόρων η δρομολόγηση των προσπαθειών με ένα σατανικό σχέδιο για τη συγκρότηση της εθνικόφρονος πλευράς, ώστε οι αμικές και ιαπωνικές δυνάμεις να βρίσκουν διαρκώς μπροστά τους εμπόδια στην ανάπτυξη της πολιτικής τους δράσης. Ένα κλίμα τρομοκρατίας και ένα καθεστώς διώξεων που ονομάστηκε Λευκή Τρομοκρατία απλώθηκε σε όλη τη χώρα. Ο Κοντουδάκης, σταθερός στα ιδανικά και στον αγώνα, ενοχλεί. Ο 90χρονος σήμερα Γιώργης Χριστοδουλάκης, γραμματέας τότε της ΕΠΟΝ Νέας Χώρας, στη μαρτυρία του για τον Κοντουδάκη, τον θυμάται το 1946, να παρευρίσκεται ως εκπρόσωπος του Αγροτικού Κόμματος σε ένα γλέντι που έκανε η ΕΠΟΝ στο Πανελλήνιο στη Νέα Χώρα, που ακούστηκαν κυρίως τραγούδια της αγροτιάς, και ότι κατασυκοφαντήθηκε από την αντίδραση, η οποία μέσω των γηπαρέων έσπαιρνε ψιθύρους ότι έκανε υποχώρηση. Στα Χανιά, στις 19 Φλεβάρι του 1946, εργάτες, αγρότες και επαγγελματοβιοτέχνες κατέβηκαν σε απεργία διεκδικώντας ζωτικά αιτήματα για την πόλη και την ύπαιθρο. Παρά τις λυσασμένες προσπάθειες του μαύρου μετώπου να σπείρει τον εμφύλιο και να ματοκυλήσει το λαό, πέτυχαν τη δικαίωση πολλών από τα αιτήματα και την ανέστηλαν για να ματαιώσουν τα σχέδια του μαύρου μετώπου. Το Μάρτιο του 1946 αρχίζει νέα απεργία στα Χανιά. Την Κυριακή 24 του Μάρτη θα έρθουν για πρώτη φορά να μιλήσουν στα Χανιά οι αρχηγοί του ΕΑΜ από την Κυριακή του Επιτροπή, Γαβριλίδης, Σιάντος και Παρσαλίδης. Στις 24 Τρίτου 1946 συζητιέται με σημειώματα συνεδρίας της τομεακής της Βουκολιάς και συζητείται η έγκριση από το αστυνομικό τμήμα Βουκολιών. Στο τέλος του μήνα του Μάρτη έγιναν εκλογές, από τις οποίες το ΕΑΜ απήχε. Σε ένα μακροσκελές σημείωμα αναλύονται τα επιχειρήματα και αναζητούνται τρόποι αντιμετώπισης του προβλήματος που προκύπτει. Μετά τη συμφωνία της Βάρκιζας ιδρύεται πανελλαδικά η Πανελλήνια Ένωση Αγωνιστών Εθνικής Αντίστασης. Στα Χανιά, στις 7 του Αυγούστου ιδρύεται το Σωματείο Ελλάς με κεφαλαία, που είναι κομμάτι της ΠΑΕΑ. Φυσικά ο Κοντουδάκης είναι μέλος της. Το ΕΑΜ, η ΕΠΟΝ και η Εθνική Αλληλεγγύη μετά την απελευθέρωση και κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες, στο πλαίσιο του οξύτατου προβλήματος επιβίωσης, ιδιαίτερα των παιδιών, δημιούργησαν το 1946 παιδικές εξοχές στα παλιά ρούματα. Σε 7 Αυγούστου, με σημείωμα που στέλνει στον Κοντουδάκη, ο συναγωνιστής του Μαλανδράκης του λέει: «Αγαπητέ μου Γιάννη, σου γράφω βιαστικά, ήρθαν εδώ για παιδική εξοχή 50 παιδιά της Εθνικής Αλληλεγγύης. Σε παρακαλώ φρόντισε να μαζευτεί μια ποσότητα σταφίδα για τα παιδιά. Τα δίνετε στο Μιχάλη Δημητριάδη. Επίσης κάνετε μια προσπάθεια στον Ταυρονίτη για καρπούζια και τη Βλαχερονίτη για ντομάτες». Ο Σταμάτης έγραψε σχετικά στη συναγωνίστρια Αθανασία Στεφανουδάκη. Στις 12 του Αυγούστου ο ίδιος επανέρχεται με νέο σημείωμα στο οποίο γράφει: «Κρατιούνται εδώ οι παιδικές εξοχές
ύστερα από συνεχή δουλειά της ΕΠΟΝ, βέβαια αλλά και προσωπική δική μου, θέλουν τόσα πολλά και τόση πολλή δουλειά που το βλέπει κανείς μόνο στην πράξη. Μεταφορές από τα Σαμάρια μέσα στο σχολείο στο Μήλο, ζύμωμα, μαγείρεμα, υπηρεσία, προμήθεια ορισμένων ειδών που δεν υπάρχουν εδώ, το κρέας και τα αυγά, φρούτα και τόσα άλλα. Ό,τι μπορείς Καμεγιάννη για φρούτα, ντομάτες, καρπούζια. Ιδιαίτερα φρόντισε Γιάννη για αυγά. Εξαντλήθηκαν και χρειάζονται 110 κάθε μέρα. Εάν μπορούν να μαζευτούν με έρανο, τόσο το καλύτερο. Εάν δεν μπορεί να γίνει, τότε στείλε σημείωμα για να μαζευτούν από αυτού, αν υπάρχουν βέβαια, με πληρωμή της Εθνικής Αλληλεγγύης. Παρακίνησε τη θα γύρω χωριά να στείλουν τίποτα. Στις 3 Φλεβάρι του 47 η ΕΠΟΝ Πολεμαρχείου τον καλεί να χαιρετήσει τα 4τα γενέθλιά της. Στα Χανιά ο εμφύλιος ξεκινά 22 Απρίλη του 47 με τη σύλληψη 12 στελεχών της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΕΑΜ, οι οποίοι μεταφέρθηκαν με το βενζινόπλοιο άφογο στον Πειραιά και από εκεί εκτοπίστηκαν σε νησιά του Αιγαίου. Ο Κοντουδάκης, κυνηγημένος από το μεταδεκεμβριανό κράτος, φεύγει το 47 για το βουνό προς την πλευρά των παλιών Ρουμάτων, όμως πιάνεται και έχει την τύχη των προηγούμενων. Πρώτος τόπος εξορίας το κολαστήριο της Μακρονήσου, ο Παρθενώνας του νεοελληνισμού κατά τον Παναγιώτη Κανελόπουλο ή το αναρωτήριο ψυχών κατά τον Κωνσταντίνο Τσάτσο. Το 47 με την αμνηστία φαίνεται να ξαναγυρίζει στο χωριό του. Γίνεται προσπάθεια να παραπεμφθεί στο στρατοδικείο, όμως δεν μπορούν να βρουν επαρκή δικαιολογία για να το κάνουν. Έτσι στις 24 Μάρτιου του 48 το αστυνομικό τμήμα Βουκολιών δίνει εντολή και από το φυλάκιο του Κλαδισσού συλλαμβάνεται στις 29 Μάρτη ο Ιωάννης Κοντουδάκης, διαβάζω από το φάκελό του όπως τον βλέπετε στη διαφάνεια, αυτή ήταν η περίφημη φάκελοι, οι οποίοι δυστυχώς καταστράφηκαν και αυτό είναι ένα πλήγμα στην ιστορία του τόπου, μεγάλο πλήγμα. Ηγετικός τέλεχος του ΚΚΕ αποστέλλεται υποσυνοδεία μετασχετικής δικογραφίας κατηγορουμένου επί παραβάση του ψηφίσματος περί μέτρων τάξεως. Στη γελία αυτή η δικογραφία είναι χαρακτηριστικό το παρακάτω απόσπασμα από την κατάθεση ενός μάρτυρα. Λέει η κατάθεση: «Στο χωριό μας έχουμε ένα άτομο ονόματι Ιωάννης Κοντουδάκης. Έχει σπουδάσει καθηγητής, αλλά δεν είναι διορισμένος. Από τον καιρό της κατοχής παρεκκίνησε πολλούς εκ των κατοίκων του χωριού μας και έγιναν κομμουνιστές. Έκανε 4 συνεδριάσεις και τους διοργάνωσε εις 4 κατηγορίες: ΕΑΜ, ΕΠΟΝ, ΚΚΕ, Αγροτικό Κόμμα. Εις όλα αυτές κατηγορίας έκανε τον αρχηγό». Κλείνει η κατάθεση εδώ. Ο φάκελος του λίαν επικινδύνου δια τη δημόσια ασφάλεια Κοντουδάκη προωθείται και στις 22 Απριλίου αποφασίζεται η εκτόπισή του στην Ικαρία με την υπόμνηση ως ύποπτο αποδράσεως. Από τον Κόκκινο Βράχο το 1950 μεταφέρεται στον Αϊστράτη στη Λίμνο. Εκεί περνά αρκετά χρόνια. Με συνεχείς παραστάσεις της εκτόπισής του από την Πρωτοβάθμια Επιτροπή Δημόσιας Ασφάλειας Νομουχανίων, η οποία εξετάζοντας την εισήγηση της Διεύθυνσης Χωροφυλακής Χανίων για τους κρινόμενους εκτοπισμένους Ανδρέα Τατσαρονάκη, Γιώργο Κουμανδράκη, Μανώλη Βλαχάκη, Κώστα Βουτετάκη και του ιδίου, σημειώνεται: επειδή εκ των προσκομιστέντων αυτής στοιχείων σαφώς και ανενδιάστως προκύπτει ότι οι ανωτέρω αδιούχοι εκτοπισμένοι κομμουνιστέ, επανελθόντας εκ του τόπου της εκτοπίσεώς των, προσωρινής εμφανίσεώς των, τη αδεία του Υπουργείου Εσωτερικών, όχι μόνο εξακολουθούσαν να εμφορούνται υπό των αυτών αντικοινωνικών και αντεθνικών αντιλήψεων, αλλά ως απεδείχθη εκ της παρακολουθήσεως αυτών, ούτε τυχάνουσι αμετανόητοι και επικίνδυνοι κομμουνιστέ εις την δημόσια και εθνική του κράτους ασφάλεια. Δια ταύτα γίνεται αποδεκτή η ως άνω πρόταση της Διευθύνσεως Χωροφυλακής και διατάσσει την επί εν εισέτη έτος παράταση της ποινής εκτοπίσεως των αδιούχων εκτοπισμένων κομμουνιστών Κοντουδάκη Ιωάννου του Χαραλάμπου της ποινής αρκωμένης από 24 Σενάτου 57
και Λιγούσης την 24 Σενάτου 58. Σας διάβασα την τελευταία, υπάρχουν για τα προηγούμενα χρόνια κι άλλες. Το Νοέμβριο του 52 παίρνει το βάπτισμα του Πυρός ως υποψήφιος βουλευτής στα Χανιά με τον ανεξάρτητο συνδυασμό Δημοκρατικής Συνεργασίας, στον οποίο συμμετείχε η ΕΔΑ με το Χριστιανικό Σοσιαλιστικό Κόμμα του Γεωργίου Καψωμένου. Συνεχίζει στις εκλογές του Φεβρουαρίου του 56, στις 11 Μαΐου του 58 εξελέγει βουλευτής στην εκλογική περιφέρεια Χανίων, όταν η ΕΔΑ εκλέχθηκε αξιωματική αντιπολίτευση με 79 βουλευτές. Μαζί του εκλέχθηκε ο αείμνηστος γιατρός Κώστας Σιωτάκης. Συνυποψήφιοι του ήταν ο Μιλτιάδης Βαρδάκης, ο Σύφης Μαυριγιαννάκης και ο Βαγγέλης Χατζηγγελής. Τα 3,5 χρόνια κοινοβουλευτικής θητείας του Κοντουδάκη υπήρξαν γόνιμα. Μέσα στα πλαίσια των κοινοβουλευτικών του καθηκόντων και ως αγρότης, με βάση τα στοιχεία που μπορέσαμε και συλλέξαμε, οι ομιλίες του στη Βουλή αφορούσαν κυρίως θέματα αγροτικής πολιτικής, θέματα υγείας, δήμων και κοινοτήτων, εμπορίου, απεργιών, αυτοκινήτων, πορθμίων, βουλευτών και άλλα. Επίσης, 2 φορές ζητήθηκε η άρση της βουλευτικής του ασυλίας. Στις 25 Ιουνίου του 1960, μαζί με άλλους 6 βουλευτές της ΕΔΑ, καταθέτει ερώτηση στη Βουλή για τους Υπουργούς Εμπορίου και Γεωργίας, που και σήμερα, 56 χρόνια μετά, είναι επίκαιρη και στην οποία αναγράφεται 2 λόγια. Ενώ η φετινή φρουτοπαραγωγή είναι πλουσία εις απόδοση και βρίσκεται ήδη στο κατακόρυφό της, εν τούτης τα φρούτα προσφέρονται στην κατανάλωση πανάκριβα και απλησίαστα δια το πολύ κοινών, τα λαϊκά στρώματα ιδίως. Τούτο οφείλεται στην απληστία των μεσαζόντων μεγαλεμπόρων, οι οποίοι πραγματοποιούν ληστρικά κέρδη εις βάρος της παραγωγής και της καταναλώσεως. Συμμετέχει στις εκλογές του 1961 με το ψηφοδέλτιο του ΠΑΜΕ, Πανδημοκρατικό Αγροτικό Μέτωπο Ελλάδας, που αποτελείται από την ΕΔΑ και το Εθνικό Αγροτικό Κόμμα. Από το 1958 στις εκλογές βίας και νοθείας του 1961 οργανώθηκε από την ΕΡΕ η τεράστια νοθεία των εκλογικών καταλόγων, η οποία συνοδεύθηκε από την οργανωμένη τρομοκρατία των πολιτών. Στο ημερολόγιο βίας και τρομοκρατίας, τη μαύρη βίβλο που εξέδωσε η ΕΔΑ, αναφέρονται τα παρακάτω. Χανιά, 27 Σεπτεμβρίου του 1961. Τα γραφεία της ΕΔΑ πολιορκούνται, στενώς και οι εξερχόμενοι πολίτες ελέγχονται και οδηγούνται στο τμήμα. Ενδεικτικώς αναφέρονται ονόματα Μιχελάκης, Κολοκοτρώνης, Γκατζόνης, Καθοδόνης, Κλινόπουλος, Νταουντάκης, Γκατζούνης και άλλοι. Αθρώος προσκαλούνται στην ασφάλεια δημοκρατικοί πολίτες και ερωτώνται τι θα ψηφίσουν. Μεταξύ άλλων εκάλεσαν και το θείο του τέος βουλευτή Σιωτάκη για άσκηση πιέσεως και τρομοκράτηση, τηλεγραφική καταγγελία των τέος βουλευτών Σιωτάκη Κοντουδάκη. Χανιά, 7 Οκτωβρίου. Είναι πολλές οι καταγγελίες, σας διαβάζω ενδεικτικά. Οι υποψήφιοι βουλευτές Σιωτάκης και Κοντουδάκης παρακολουθούνται κατά πόδας. Χανιά, 17 Οκτωβρίου. Οι τέος βουλευτές υποψήφιοι του ΠΑΜΕ Σιωτάκης, Ηλίας Μπρεδήμας και Κοντουδάκης με τηλεγράφημα διαμαρτύρονται για το τρομοκρατικό όργιο και τις αήθεις προκλήσεις των οργάνων της χωροφυλακής και τραμπούκων της ΕΡΕ στη διάρκεια της προεκλογικής συγκεντρώσεως που πραγματοποιήθηκε την Τρίτη στα Χανιά. Τα γεγονότα αυτά διαδραματίστηκαν παρουσία του διοικητού χωροφυλακής Χανίων, η συγκέντρωση η οποία είχε οριστεί να πραγματοποιηθεί στον κινηματογράφο Απόλλων αιματεώθη λίγες ώρες πρώτης αφήξεως της αντιπροσωπείας του ΠΑΜΕ, λόγω που ασκήθηκαν επί του διοκτήτου να αθετήσει τις υποχρεώσεις του. Παρεμποδίζεται, Χανιά 20 Οκτωβρίου, παρεμποδίζεται η επικοινωνία των πολιτών με τους υποψηφίους του ΠΑΜΕ. Συμμετέχει επίσης στις εκλογές του 16 Φεβρουαρίου του 1964 με την ΕΔΑ και σε υποψηφίους τους Βαρδί Βαρδινογιάννη, Σύφη Μαυριγιαννάκη, Παύλο Μιχελιδάκη και Κώστα Χιωτάκη. Το 1959 παντρεύεται τη Μαρία Βακάκη από δημοκρατική οικογένεια
η οποία θα σταθεί δίπλα του και θα παλέψει στα δύσκολα χρόνια των διωκμών και της εξορίας που έπονται μεγαλώνοντας τα δυο παιδιά τους. Το 1964, από το 1964 στο 1967 ήταν μέλος της Επιτροπής Σύνταξης στην εφημερίδα Αλήθεια. Συνήθως έγραφε για αγροτικά και ιστορικά θέματα. Εντύπωση προκαλεί η προφητικότητα των άρθρων του και την ευρωπαϊκή κοινότητα. Στις 5 Ιουλίου του 1964 συμμετέχει στις δημοτικές εκλογές με το ψηφοδέλτιο της Δημοτικής Πρωτοπορίας με υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα Χιωτάκη και εκλέγεται Δημοτικός Σύμβουλος Χανίων από το 1964 στη Χούντα. Αποδεικνύεται καλός γνώσης των προβλημάτων της πόλης και του τόπου κατοικίας του της νέας χώρας. Στο ίδιο διάστημα διετέλεσε και πρόεδρος του Ελληνοσοβιετικού Συνδέσμου Χανίων. Δικτατορία των συνταγματαρχών. Την πρώτη μέρα της Χούντας των συνταγματαρχών συλλαμβάνεται. Για το χρονικό της σύλληψης γράφει ο Δημήτρης Βλησίδης. Εκείνο το υγρό απριλιάτικο πρωινό του 1967 τρομερή είδηση περνούσε από στόμα σε στόμα και πάγωνε τις καρδιές. Οι στρατιωτικοί έκαναν πραξικόπημα. Η ασφάλεια βρίσκεται, όλοι είχαν ευνηδιαστεί. Η ασφάλεια βρίσκεται σε διαρκή κίνηση. Κατά τις 2 το μεσημέρι η πόλη ερημώθηκε τελείως. Ώρα 3 μετά το μεσημέρι άρχισαν οι συλλήψεις. Μοναδικός στόχος εκείνη την ημέρα ήταν η ΕΔΑ και τα στελέχη της. Τις 2 πρώτες ώρες έπιασαν στην πόλη 22 ανθρώπους, όλοι στελέχοι της ΕΔΑ. Στις 8 η ώρα οι χωροφύλακες μας πηγαίνουν στο κτίριο των παιδικών εξοχών στην περιοχή των Αγίων Αποστόλων. Το ανθρωπομάζεμα από τα χωριά ως τα ξημερώματα είναι Κοντουδάκης Γιάννης, Διαλυνάκης Μανώλης από το Πολεμάρχη, Κοντουδάκης Σταύρος από το Βαρύπετρο κι άλλοι. Έτσι ο αριθμός των χαγετών που πιάστηκαν σε αυτή την πρώτη φάση των διώξεων γίνεται 45. 3 του Μάη είναι η 13η μέρα ζωής σε τούτο το στρατόπεδο. Νύχτωσε, ξαφνικά ώρα 3 το πρωί ο στρατοπεδάρχης ανακοινώνει: «Κύριοι, σε 1/4 μετάγεστε. Στην προβλήτα είναι πλευρισμένο ένα μεγάλο, της Σούδας εννοείται, είναι πλευρισμένο ένα μεγάλο αρματαγωγό, το Λίμνος. 5 κολλασμένες μέρες κράτησε το ταξίδι στο αμπάρι του Κήτους, ώσπου να φτάσουν στο Θανατονήσι». Συνεχίζει ο Βλησίδης. Άρχισε το ανέβασμα στο κατάστρωμα. Μπροστά στους κολλασμένους προβάλλουν οι γυμνές κορφές και τα κακοτράχαλα ακρογέλια του ξερόνησου της Γιούρας. Είναι 11 το πρωί 7 του Μάη. Στη Γιούρα έχουν συγκεντρώσει 7.000 ανθρώπους ως εκείνη την ώρα. Στον τρίτο όρμο 786 Κρήτες και Πελοποννήσιοι όμηροι κρατούμενοι στείνουν τις σκηνές τους. Εκεί τον βρίσκει το πρώτο γράμμα της οικογένειάς του που είχε σταλεί στις 6 Μαΐου του 1967. Η ζωή σε τούτο το Θανατονήσι αβάσταχτη. Οι εξόριστοι είχαν περάσει από τον πολιτισμό στη βαρβαρότητα. Παλεύουν με τους δαίμονες, δεν το βάζουν κάτω. Πολλοί τα έχουν ξαναζήσει παλιότερα. Και η πιο μικρή δράση είναι βάλσαμο. Ο Κοντουδάκης πάλι είναι μεταξύ των πρωταγωνιστών. Ο σύντροφος και συνεξόριστός του ερεθεμιώτης Νίκος Περακάκης περιγράφει στο βιβλίο του μερικές χαρακτηριστικές στιγμές δημιουργίας τους στο καταραμένο νησί. Με φωνάζει ο Γιάννης Κοντουδάκης που του είχα, μα και μου είχε κι αυτός ιδιαίτερη συμπάθεια. Ήταν από τους πλέον εκλεκτούς, σεμνούς, αγνούς και ηθικούς αγωνιστές του στρατοπέδου. Σε άλλο σημείο, σελίδα 90. Δεν θα πέρασαν 2 μήνες και οργανώσαμε τη μόρφωση των αγωνιστών. Άρχισαν και λειτουργούσαν σχολεία δημοτικού, γυμνασίου, λογιστικών και ξενόγλωσσα. 100 και πλέον ήταν οι κρατούμενοι καθηγητές και δάσκαλοι. Δίδαξαν με ζήλο τους δεσμότες. Γιάννης Κατσάνος, ο Γιάννης Κοντουδάκης και άλλοι δάσκαλοι του λαού. Στο αρχείο του Κοντουδάκη υπάρχουν κάμποσες σημειώσεις
από διάφορες περιόδους της ελληνικής ιστορίας και από το αρχαίο θέατρο εξαιρετικής ποιότητας που ήταν τα μαθήματά του στους συντρόφους του. Και συνεχίζει ο Νίκος Περακάκης. Στις 9 το βράδυ, σε ένα θάλαμο πραγματοποιήθηκε στρατοπεδική εκδήλωση. Οι κριτικοί, με αρχηγό τον καθηγητή και τέος βουλευτή Γιάννη Κοντουδάκη, τραγούδησαν και χόρεψαν σκοπούς και χορούς της Κρήτης. Ο αετός της Κρήτης, το ριζίτικο εννοεί, και το πότε θα κάνουμε και στα στεριά αντίχησαν και κάλυψαν όλο το στρατόπεδο. Τα ροζοναρίσματα, τα ανάκλια του Μιλτιάδη Βαρδάκη, που τα διάβασε ο Γιάννης Κοντουδάκης, σκόρπισαν τα γέλια και τον ενθουσιασμό σε όλο το θάλαμο. Ο Κοντουδάκης δυσκολεύεται να πείσει τον καπετά Μανώλη να παίξει στο έργο «Ο Καραγκιόζης Μάγος», το ρόλο του κριτικού, διότι θεωρούσε ότι θα ξεγιβεντιστεί. Τελικά αποδέχτηκε και λέει: «Ώσπου την 21 Οκτώβρη το βράδυ δώσαμε την πρώτη παράσταση. Ήταν πολύ πετυχημένη. Γέλασαν κάπως τα πικραμένα χείλη των αγωνιστών. Όλοι οι καραγκιόζοπαίχτες, οι κομπάρσοι και οι οργανοπαίχτες ήταν νεολαίοι. Μοναδική εξαίρεση αποτελούσε ο γέρο καπετά Μανώλης, ο Κουζουλός. Και ο Κοντουδάκης δεν έμεινε πίσω. Στάθηκε στη μέση της αίθουσας, με ύφος και προφορά γέρο κριτικού, διάβασε τα ροζοναρίσματα του Μιλτιάδη Βαρδάκη. Τα χάσαν οι κρατούμενοι από το πνεύμα το κριτικό και από τον τρόπο της κριτικής έκφρασης του Κοντουδάκη. Το 1968 ο Κοντουδάκης και άλλοι εκτοπισμένοι δεσμότες μετακινούνται στη Λέρο, πρώτα στο στρατόπεδο στο Λακί και αργότερα στο άλλο στρατόπεδο στο Παρθένη, όπου και θα παραμείνει μέχρι το Δεκέμβριο του 1970. Στις πρώτες εκλογές μετά τη μεταπολίτευση, το 1974 ήταν ξανά υποψήφιος βουλευτής με το ψηφοδέλτιο της Ενωμένης Αριστεράς, παίρνοντας 999 σταυρούς, και συνυποψήφιος του Αγγελάκη Καούνη Μαρία, Μιχελιουδάκη Παύλο και Σιωτάκη Κώστα. Το 1977 είναι ξανά υποψήφιος με το ψηφοδέλτιο του Κομμουνιστικού Κόμματος και συνυποψήφιος του Ηλιάκη Λευτέρη, Ιωάννα Καριστιάνη και Κώστα Σιωτάκη. Στις αυτοδιοικητικές εκλογές στις 15 Οκτωβρίου του 1978 ο Κοντουδάκης είναι και πάλι υποψήφιος για το Δήμο Χανίων, του συνδυασμού Δημοτική Αναγέννηση με επικεφαλής υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα Χιωτάκη. Το 1984 παίρνει την ταυτότητα του αντιστασιακού από την Πανελλήνια Ένωση Αγωνιστών Εθνικής Αντίστασης. Το 1985 αναγνωρίζεται σαν αγωνιστής της Εθνικής Αντίστασης και σαν μέλος των αντάρτικων ομάδων του ΕΑΜ. Λίγες μέρες, για δεύτερη φορά, πρόσκληση της νομαρχίας δεν είχα απαντήσει στην πρώτη. Ήταν δικαιολογημένη η δεύτερη, μήπως δεν είχα λάβει γνώση και χάσω τη δόξα. Ανάλογη πρόσκληση για άλλη περίοδο δεν είχα πάρει πριν 2-3 χρόνια και είχα στείλει λιγόλογη απάντηση, νομίζοντας πως ίσως βρίσκεται σε κανένα σιτάρι αρμοδίων υπηρεσιών σας. Δεν φταίω εγώ γι' αυτά, αν φταίω εγώ γι' αυτά ζητώ συγγνώμη. Και το θέμα λοιπόν πρέπει να σας πω πως έχω περάσει την παιδική μου ηλικία και δεν μου χρειάζονται λιλιά και χρωματιστές χάντρες για να πέσω, ούτε δόξες για να υπηρετώ οποιουσδήποτε σκοπούς και σκοπιμότητες. Τώρα οι δοξασμένοι, οι αδόξαστοι και οι δοξάζοντες, υπεύθυνοι και ανεύθυνοι ας καμαρώνουν για το κατάντημα του ανθρώπου της εποχής που ζούμε. Τούτα τα προφητικά και περήφανα λόγια του ασυμβίβαστου αγωνιστή είναι η καλύτερη απάντηση στους σφιοκάμπτες της εξουσίας και των μνημονίων που έχουν ξεπουλήσει την πατρίδα και κάθε έννοια που έχει σχέση με την αριστερά.
Σε αναφορά του στον Κύρικα, 27 του 88, ο συναγωνιστής του από την περίοδο της κατοχής δικηγόρος Γιάννης Κουμής, που ήταν από τους συνειδητές της ΠΟΕΝ, αποκαλεί το φιλόλογο Γιάννη Κοντουδάκη από τους μεγάλους αγωνιστές της αριστεράς, γνωστό για την ιδεολογική του συνέπεια, ευρυμάθεια και την ευφυΐα του. Το 1991, μετά το 13ο συνέδριο που το Κομμουνιστικό Κόμμα αποφασίζει να αποχωρήσει από το συνασπισμό της αριστεράς και της πρόοδου, ο Κοντουδάκης παραμένει σε αυτόν. Μετά τη μεταπολίτευση έζησε και εργάστηκε στο χωριό του ως αγρότης. Είχε γίνει ένα με τη μάναγή. Μέχρι το τέλος της ζωής του έκανε μερονυχτοκάματα, όπως του άρεσε να λέει. Ήταν εργάτης γης, ένας οικολόγος της σκέψης και της δράσης. Η αφοσίωση, η πίστη στον αγώνα και τα ιδανικά της αριστεράς, η ανιδιοτέλεια, η τιμιότητα, η καλοσύνη, η φιλία, η αλληλεγγύη, καθρεπτίζοντας τη ζωή και τη δράση του. Η θέλησή του πάνω από το ανθρώπινο μέτρο, η καθαρή πολιτική του συμπεριφορά. Χαρακτηριστική είναι η μαρτυρία του Αλέκου Αλαβάνου, τότε Προέδρου του Συνασπισμού, στο αποχαιρετιστήριο μήνυμα στο τελευταίο ταξίδι του. Την τελευταία φορά που το συνάντησα ήταν στην προεκλογική συγκέντρωση του 2004 στο Δημαρχείο, όταν υπήρξε μια τηλεφωνική απειλή για βόμβα. Ανεβήκαμε με μια ντουντούκα σε ένα ντάτσον της Κεδονίας για ένα σύντομο χαιρετισμό στον κόσμο και ο σύντροφος Κοντουδάκης ήθελε παρά την ηλικία του να σκαρφαλώσει κι αυτός στην καρότσα. Ενός αριστερού με ένα αρχαίγωνο ήθος, ήταν ταυτισμένος με τα ιδανικά της αριστεράς, της ειρήνης, της δικαιοσύνης. Μιλούσε για τις πανανθρώπινες αξίες που ξεφτίζουν, για τους πολέμους, για το βάρβαρο καπιταλισμό και τον ελευθερισμό, την παγκοσμιοποίηση και τις συνέπειές της στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Ο Κοντουδάκης εν τέλει υπήρξε μια προσωπικότητα που καθώς διαμορφωνόταν μέσα στον χρόνο, στον πυρήνα της συνυπήρχαν ο στρατευμένος κομμουνιστής και ο πνευματικός άνθρωπος. Ένας άνθρωπος που δεν έπρεπε ποτέ να αναζητά τις σχέσεις των κοινωνικών υποκειμένων, να αναστοχάζεται τις ανθρώπινες αξίες μέσα στον χρόνο, αλλά και να αντιμετωπίζει με κριτική διάθεση την υπόθεση της αριστεράς, αυτή τη μεγάλη συλλογικότητα στην οποία έταξε αυτόν. Σήμερα, στην εποχή της ευτέλειας, περισσότερα από ποτέ μας χρειάζονται πρότυπα σαν του Γιάνγκου Κοντουδάκη. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω την οικογένεια Κοντουδάκη, τη σύντροφό του την κυρία Μαρία, το Γιάννη και τη Στέλλα που μου εμπιστεύτηκαν το αρχείο. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τους οργανωτές που μου έδωσαν την ευκαιρία και δεν ξέρω αν είναι ο Δήμαρχος Πλατανιά εδώ ή εν πάση περιπτώσει κάποιοι εκπροσωποί του. Θα ήθελα να κάνω μια πρόταση για έναν άνθρωπο του τόπου εδώ της περιοχής, ο οποίος τίμησε την περιοχή. Νομίζω ότι ο Δήμος έχει υποχρέωση πραγματικά να τιμήσει μια τέτοια προσωπικότητα με έναν τρόπο που πραγματικά του αξίζει, να δώσει το όνομα του Γιάνγκου Κοντουδάκη σε ένα κεντρικό σημείο του Δήμου, σε έναν δρόμο, σε μια πλατεία, σε κάτι, ας το εκτιμήσει ο ίδιος ο Δήμος, και έτσι πραγματικά να τιμηθεί αυτή η μεγάλη προσωπικότητα. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Δεν έχουμε λόγια να ευχαριστήσουμε το δάσκαλο ιστορικό ερευνητή Γιώργο Πιτσιτάκη για την προσπάθειά του να καταγράψει τη ζωή του Γιάνγκου Κοντουδάκη.
Θα ακολουθήσει, όπως έχουμε προαναγγείλει, ανοιχτή συζήτηση για να μιλήσουν χωριανοί του και όποιοι άλλοι τον έχουν γνωρίσει για τη ζωή του. Εγώ είμαι ο Γιάννης ο Καντιλάκης, ο οποίος είχα την τύχη και τη χαρά να ζήσω με τον Γιάννη τον Κοντοδάκη από την παιδική μου ηλικία μέχρι που μεγάλωσα και γίνα 22 χρονών. Λοιπόν, με τη λίγα λόγια που θα σας πω, ο Γιάννης ο Κοντοδάκης είπε και ο προημιλητή μας τις αξίες του και τις χάρες του. Εγώ τα έζησα τόσο κοντά, το οποίο δεν τα έζησε κανείς άλλος. Εντάξει, κανείς άλλος. Ο Γιάννης ο Κοντοδάκης ήταν ο άνθρωπος με τον αγγελικό χαμόγελο. Ο άνθρωπος με όλα τα αισθήματα του ανθρώπου και της ανθρωπιάς. Ένας άνθρωπος που ποτέ στη ζωή του, τόσα χρόνια έζησα και δούλεψα μαζί του, διότι ήμουν κάθε μέρα μαζί του, τα χρόνια που ήταν εδώ πέρα. Ποτέ δεν τον είδα να μανίσει. Ποτέ δεν τον είδα μία φορά να πει ένα κακό λόγο για κάποιον άνθρωπο. Με όλα αυτές τις μεγάλες αξίες, οι οποίες υποθήκανε, γραφτήκαν σε αυτό το χαρτί επάνω. Είναι αλήθεια αυτό το πράγμα. Και ήταν και ένας μεγάλος λόγος που όλοι οι πολεμαρχιανοί, οι νέοι, ενταχθήκανε στο ΕΑΜ και στο ΕΛΑΣ και στις οργανώσεις τότε εποχής. Ήταν η αξία του μεγάλου ανθρώπου αυτού που πέρασε από εδώ πέρα. Λοιπόν, με αποτέλεσμα αυτοί οι άνθρωποι να αγωνιστούν πάρα πολύ μαζί του και αποτέλεσμα αυτής της να ξυλοκοπηθούν, να βασανιστούν και να ξοριστούν. Θα πω δύο λόγια για αυτούς τους λίγους ανθρώπους. Πρώτο ο Μανώλης ο Διαννάκης, ο γίγαντας της εργασίας και της εργατικότητας, ο οποίος ήταν δουλειά και ζωή μαζί με τον Γιάννη τον Κοντοδάκη. Αυτός ο άνθρωπος προοδευτικός οργάνωσε το πρώτο σωματείο αγροτών γης, το οποίο πριν την κατοχή. Αυτός ο άνθρωπος, ο Μανώλης ο Διαλνάκης, ήταν το ίδιο ενάρετος όπως το Γιάννη τον Κοντοδάκη. Εξορίστηκε, φυλακίστηκε στο Ιτζερδίν για τις ιδέες του και για τα αρκετά χρόνια. Ήταν τα τρία μετά, ήταν τα τρία παιδιά της Δράκαινας. Η Δράκαινα τη λέγανε την Πολυδράκαινα της Στεγιανή, γιατί τότε οι γυναίκες δεν είχαν όνομα, ούτε δεν είχαν δεν είχαν όνομα, ούτε και ψήφο εκείνη την εποχή. Και τα τρία της παιδιά ήταν τα κουριδάκια. Ο Σταμάτης έκαμε στις υπανδρικές φυλακές και καταδικάστηκε 2 χρόνια σε φυλάκιση. Και καταδικάστηκε σε φυλάκιση. Ήτανε ο Αλέκος, ο Γιάννης, τα τρία κουριδάκια. Μετά, Παπαγιανάκια, τα οποία τα Παπαγιανάκια ήταν ο Νικόλας. Το άλλαξες? Όχι, το άλλαξες. Ο Νικόλας, ο Θοδωρής δεν επαρέδωσε τα όπλα μαζί με το Ανθρωπάκι, όπως το λέγανε, το Παναχάκι το Γιώργο. Αυτοί τους εγγυήθηκε ο Βαρδουλές να παραδοθούν και παραδοθήκανε και έληξε και αυτόν η περιπέτειά τους. Ήτανε τα μαρολαχάκια και αυτά εξοριστήκανε, φυλακιστήκανε.
Ποιος άλλο? Γιάννη είναι κι άλλοι που είναι μα σύντομα. Μα το είπα, τα κουρδάκια, δεν είπα, το σταμάτησαν. Πολλοί. Και όσοι δεν φυλακιστήκανε, ξυλοδαρθήκανε και κακοποιηθήκανε. Δεν είναι κανείς άλλο, ναι. Ποιος είναι? Λοιπόν, σε ευχαριστώ για όλα αυτά και πάντοτε ποτέ να μην γίνει εμφύλιος πόλεμος. Να σταματήσουν οι αδερφοφάδες, να μην είμαστε πλέον σε αυτή την κατάσταση. Σας ευχαριστώ πάνω Κωστή. Θα ήθελα κι εγώ με τη σειρά μου να υποκληθώ στην οικογένεια του Γιάνγκου Κοντουδάκη. Πιστεύω ότι έπρεπε να πάρω το λόγο όχι σαν πρώην δήμαρχος Βουκολιών που είχα και το δημοτικό διαμέρισμα πολυμαρχείου, αλλά και σαν Ρουμαθιανός που, όπως ακούσετε, ένα μέρος της ζωής του έζησε και πέρασε και δίδαξε σε άλλους αγωνιστές των μαλαιορμάτων και στο νομό γενικότερα τις αξίες της ελευθερίας και του αγώνα. Θα ήθελα να συγχαρώ τους διοργανωτές, διότι στην 20χρονη και πλέον εμπειρία μου ίσως να είναι η πρώτη εκδήλωση που ο κόσμος ήταν αφοσιωμένος για να ακούσει για το Γιάνγκο τον Κοντουδάκη. Στις περισσότερες εκδηλώσεις γίνεται το έλα να δεις. Αυτό τιμάει και τους παρευρισκόμενους, αλλά πολύ περισσότερο το Γιάνγκο τον Κοντουδάκη. Τον έζησα από δύο που θυμούμαι εγώ προσωπικά. Όταν ήρθε στο γάμο μου, γιατί ήταν πολύ δεμένος με την οικογένεια των Ποπολάκηδων, ιδιαίτερα με τον Κουμί, τον Σκουπιδογιάννη και με πολλούς άλλους Ρουμαθιανούς που αναφέρθηκαν εδώ για την παρουσία τους και τον αγώνα τους, σήκωσε ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, το χέρι του να τον καλωσορίσει. Και αυτό σήκωσε το χέρι του από την πόρτα 10 μέτρα μακριά και του σφίξε το χέρι του. Όταν ήρθε καιρός ρώτησα τον πατέρα μου, πατέρα, πρόσεξα αυτό το πράγμα. Για ποιο λόγο αυτόν τον άνθρωπο τον χαιρέτησες και δεν χαιρετούσες τους άλλους παρά μόνο όταν περνούσαν για τη χάρη? Μου λέει ο πατέρας μου, αυτός παιδί μου είναι ο Γιάνγκος ο Κοντουδάκης, ο πρώην βουλευτής, ο αγωνιστής. Γι' αυτό, παιδί μου, βάσει αυτός τους αγώνες που έκανε ο Γιάννος ο Κοντουδάκης, οι αγώνες που έκαναν οι υπόλοιποι Ρουμαθιανοί και οι υπόλοιποι του Νομουχανίου και όχι μόνο, κρατήσαμε στα ρούματα την ιστορία μας. Η ιστορία που έχουν τα παλιά ρούματα ήταν από κάτι τένθους ανθρώπους και οφείλουμε να την κρατήσουμε σαν κόριο οφθαλμού. Και εσείς εδώ και εμείς στο ρούματα και σε όλο το νομό και σε όλη την Ελλάδα. Γιατί αυτή είναι η ιστορία μας. Αυτοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα θυμούμαστε για τους αγώνες τους. Και θα ήθελα να ρωτήσω εσάς, τι θα θέλετε να ακούσετε από το στόμα του Γιάνγκο Κοντουδάκη σήμερα? Εγώ πάντως θα ήθελα να ακούσω ένα πράγμα. Υπάρχει κι άλλος δρόμος? Να ακούσω το ναι ή το όχι του Γιάννου Κοντουδάκη. Σας ευχαριστώ και πάλι. Και θα πούμε, αν και μας εκάλυψε ο δάσκαλος, θα πω κι εγώ μια εμπειρία που έζησα με τον Γιάννη τον Κοντουδάκη και τον έζησα από κοντά κι εγώ, από μικρό παιδί, από πολύ μικρό. Ο Γιάννης ο Κοντουδάκης όταν με συναντούσα στον δρόμο, ποτέ δεν πρόφανα να του πω καλημέρα. Το πρωτόλεγε αυτός. Ήταν τόσο ευγενής, τόσο συνετός άνθρωπος. Και ένα παιδί 7 χρονών, 8 χρονών να βλέπει στον δρόμο, θα το χαιρετούσε. Δεν θα απαξίωνε όπως τώρα περνάνε οι μεγάλοι και δεν μιλάνε στους μικρούς. Πολλές φορές εσκευόμουν, κυρία, τώρα θα του πω εγώ πρώτα. Δεν προλάβει. Το πρωτό λέει αυτός που καλημέρα ή το χέρι.
Όταν μεγάλωσα, δεν είχα πολύ δουλέψει κοντά στο Γιάννη Κοντουδάκη, δεν είχα δουλέψει σχεδόν καθόλου κοντά του. Όταν πήγε εξορία, μου έκανε έκπληξη που έγραψε στη γυναίκα του να πει στο Βασίλη να λάβει την περιουσία, να τη φροντίζει, ας πούμε, όσο λείπω εγώ. Την ανάλαβα, την εφρόντισα, την καλλιέργησα. Όταν ήρθε ο Γιάννης από την εξορία, την παράδοσα αμέσως βέβαια, αλλά μου έκανε εντύπωση που μου το θεωρούσα τιμή για μένα να με εκλέξει να αναλάβω την περιουσία. Γιατί δεν είχαμε πολλές σχέσεις έτσι να δουλέψω κοντά του και να με καταλάβει αν είχα ικανότητα. Ήτανε πολύ συνετός, πολύ προσιτός. Εμείς σαν παιδιά τον πειράζαμε πολλές φορές. Είχε μια φορά, δεν θα ξεχάσω, είχε ένα μποστάνι καρπούζες και δεν πήγαμε να κόψουμε μια καρπούζα να τη φάμε, παρά ήθελαμε να βρούμε και την οριμότερη και φαλιάραμε τις μισές καρπούζες. Δεν είπε τίποτα όμως, δεν είπε στον πατέρα μου που θα μας σαλαμούριαζε στο ξύλο, αλλά δεν το είπε, ενώ ήξερε, ήταν φως φανάρι ότι εμείς που ήμασταν εκεί κοντά στην περιουσία του, εμείς τα κάναμε. Και δεν είπε τίποτα. Ήτανε τόσο συνετός που σου λέει αν το πω θα τα διήρηθα, δεν βαριέσαι. Και όταν θυμάμαι σε ένα μνημόσυνό του που είχε έρθει ο μακαριστός Ειρηναίος, ο Μητροπολίτης της Άμμου και Σελήνη, που είχε κάνει καθηγητέ, ήταν μαζί στο Καστέλ και εξήρε την προσωπικότητα, το ήθος του και την επιστημονική του κατάρτιση πάνω στο θέμα της φιλολογίας. Είπε ο Δεσπότης ότι έκαναμε λίγο χρόνο, 2 περιόδους έκαναμε μαζί, καθηγητέ, αλλά δεν θα ξεχάσω, λέει, το ήθος του και την προσωπικότητα του. Είχε μεγάλη προσωπικότητα και τύχανε οι πόλεις όλη της περιοχής, αλλά και ειδικά στο χωριό, όλοι, ακόμα και αυτοί που δεν ήταν στην παράταξη τη δικιά μας, τον εκτιμούσαν και τον εκτιμούσαν. Και το 1958, για να βγει από την εξορία, πολλοί, ξέρω εγώ, πολλούς δεξιούς που τον ψηφίσανε μόνο και μόνο για να βγει βουλευτής να φύγει από την εξορία. Τον ετοιμούσανε, μπορεί να μην συμφωνούσαν στις απόψεις τις πολιτικές, αλλά τον ετοιμούσανε και τον εσεβότανε όλοι, όλο το χωριό, ανεξαρτήτως κομματικής τοποθέτησης. Αυτά είχα να πω. Ο δάσκαλος μας εκάλυψε εκτενέστατα και τον ευχαριστούμε για αυτή την εργασία που είχε κάνει και σας ευχαριστούμε επίσης που όλοι μαζί ήρθαμε να τιμήσουμε τη μνήμη του Γιάννη Κοντουδάκη, γιατί πράγματι άξιζε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν ακριβώς απέναντι. Συνοδοιπόρος ο πατέρας μου, κοντά του, στους αγώνες και όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει ήταν ένας άνθρωπος πολύ απλός, καταδεκτικός και πάνω απ' όλα δεν είχε ποτέ του κακία. Και επειδή έτυχε για κάποια χρόνια να του μαζεύω και κάποιες ελιές μαζί με τη μητέρα μου, τον πατέρα μου κλπ. Ποτέ του δεν βλαστήμηξε, ποτέ του δεν εμάνησε. Τίποτα από όλα αυτά. Και το κυριότερο και το ορθότερο, ας πούμε, που παρατηρούσα από αυτόν τον άνθρωπο, πέρα από τις αξίες που κουβάλαγε, τις συμβουλές που έδινε σε όλους, μηδενός εξαιρουμένου, ήταν ότι ποτέ δεν κρατούσε κακία. Ακούσατε προηγούμενα από το φίλο τον Γιώργο τον Πιτζητάκη που αναπαρήθμισε ένα σωρό δραστηριότητες στην πολιτική μάχη. Υποψήφιους εδώ, ποτέ την άλλη μέρα δεν συναντούσε από αυτούς που δεν τον ψηφίζανε και όμως ποτέ δεν τους κράτησε κακία. Ούτε καταφέρθηκε. Και ας δούμε όλους τους άλλους που περάσανε από τον πολιτικό στίβο, τι δημιουργήσανε τη μετέπειτα των εκλογών.
Ο Γιάνγκος λοιπόν ήταν ένας ακέραιος άνθρωπος. Αυτό που θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά ότι είχε παραπορήσει το σπίτι του εδώ μέσα και είχε γίνει μια βιβλιοθήκη τότε με την νεολαία Λαμπράκη. Δεν ξέρω γιατί ο Γιώργος το παρέλειψε. Πρωτοβουλία δικιά του. Στη βιβλιοθήκη τη φύλαγε και την πρόσεχε η Κούλα, η Διαλυνάκη, η κόρη του Μανώλη του Διαλυνάκη, και ένα βιβλίο της έτυχε να μείνει στα χέρια μου πριν να την παραλάβει η αστυνομία να την καταστρέψει στο 67. Πρέπει να το έχω στα Χανιά στο σπίτι μου. Είναι πολλά που θα πει κανείς για τον Γιάνγκο και για το όνομά του. Αυτά αποτυπωθήκαν απόψε. Καλώς ορίσατε λοιπόν και θα σας πω διαβαστεί μια μαντινάδα. Χίλιας καλώς ορίσατε και ήρθατε και τιμήσετε στον δικό μας τόπο. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Νομίζω για το χαρακτήρα του Γιάννη οι συγχωριανοί τα είπανε πάρα πολύ καθαρά. Επίσης δόθηκε η δυνατότητα, νομίζω, σε αρκετούς να μιλήσουν και για την ιστορία της περιοχής, για τους ανθρώπους της περιοχής, και αυτό είναι πολύ σημαντικό και ελπίζω να έχει καταγραφεί. Επίσης από την ομιλία που έγινε δόθηκε η δυνατότητα να μιλήσουμε για πολλούς ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει όλα αυτά τα χρόνια, και είναι σωστό αυτό που υπόθηκε εισαγωγικά, νομίζω και από τον Αντώνη, ότι σήμερα με την ευκαιρία που μιλάμε για τον Κοντουδάκη μας δίνεται η δυνατότητα να μιλήσουμε και όλους αυτούς τους ανθρώπους της δρακογενιάς, είπε νομίζω ο Γιώργος, για το τι έχουν περάσει όλα αυτά τα χρόνια, και φυσικά μας δίνεται η δυνατότητα να βγάλουμε τα συμπεράσματα για το τι πάλεψαν και στο φασισμό, και σήμερα μην ξεχνάμε ότι σηκώνει κεφάλι ο φασισμός και έχει μεγάλη σημασία να το πάρουμε αυτό υπόψη μας. Τους αγώνες που έδωσε με ανιδιοτέλεια. Εγώ γνώρισα, όπως ξέρετε, πάρα πολλούς από τους αγωνιστές αμέσως μετά τη δικτατορία από το 1974 και μετά, αλλά νομίζω ότι αυτό που είχε ο Κοντουδάκης, δηλαδή το θέμα της ανιδιοτέλειας, το θέμα της εντιμότητας και το θέμα της εμνότητας, είναι χαρακτηριστικά στοιχεία του ανθρώπου αυτού και κανείς δεν μπορεί να το παραβλέψει. Επίσης, άμα λάβουμε υπόψη μας το τι πέρασε, το ότι είχε τη δυνατότητα και να εκλεγεί και σε όργανα και να εκλεγεί και βουλευτής κλπ, αλλά δεν έδωσε καμία σημασία σε όλα αυτά. Άρα και το θέμα της αξιοπρέπειας του χαρακτήρα, νομίζω πρέπει να τα έχουμε, να μας διδάσκουν και πάντα μας διδάσκανε. Μου έκανε εντύπωση επίσης, και θέλω να το μεταφέρω εδώ, τα πρώτα χρόνια που ήμουνα και εγώ υποψήφια, δυστυχώς δεν είχαμε βρεθεί να είμαστε συνυποψήφοι ποτέ, αλλά όμως όταν για πρώτη φορά κατέβηκα σαν υποψήφια, τότε με το Κομμουνιστικό Κόμμα, ο Γιάννης ήταν από κοντά. Και πάντα όταν πηγαίναμε σε κάποιο χωριό, με παρουσίαζε, με βοηθούσε. Γενικά ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πάντα ήξερε να βοηθάει τους ανθρώπους, όποιον είχε δίπλα του. Και επίσης ένα άλλο στοιχείο που ίσως δεν αναδείχθηκε πολύ, δεν ξέρω τι έγραφε η ταυτότητά του σαν επάγγελμα, αλλά αυτός αυτοπαρουσιαζόμενος πάντα έλεγε αγρότης, ότι είναι αγρότης. Αγαπούσε πάρα πολύ την αγροτιά, με αυτήν ασχολήθηκε, με αυτήν συνέχεια τα προβλήματά της έφερνε σε οποιαδήποτε συζήτηση. Και θέλω να τελειώσω με το εξής, και αυτοκριτικά ας το πούμε έτσι. Η σημερινή εκδήλωση, και καλώς έγινε έτσι που έγινε, ήταν μια εκδήλωση από τα κάτω και ίσως άρμοζε με το χαρακτήρα και την ιδιοσυγκρασία του Γιάννη. Αλλά ήταν μια εκδήλωση που θα μπορούσε να έχει γίνει και από άλλους χώρους και πολιτικούς χώρους, και γι' αυτό λέω και αυτοκριτικά, αλλά και από αυτοδιοικητικούς χώρους κτλ. Και δεν έχει γίνει στο παρελθόν.
Άρα από την άποψη αυτή πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια στους διοργανωτές αυτής της υπόθεσης. Ευχαριστώ. Αν ζούσε, όχι δεν θα υπήρχε λόγος τιμής βέβαια να γίνει αυτή η εκδήλωση, αλλά σίγουρα δεν θα δεχόταν να γίνει. Αυτό είναι σίγουρο. Από μικρός είχα ένα βάρος, γιατί παντού άκουγα τι γίνεται και τι ήταν. Δεν ήξερα τι θα σημαίνει αργότερα αυτό για μένα. Πάντως μου φαίνεται περίεργο όσο μεγαλώνω αυτό το βάρος να κάνει και ψηλό. Θυμάμαι μικρό παιδί, πριν ακόμη μάθουμε να διαβάζουμε, τότε οι Καραμανλικοί και οι Κεντρώοι δεν επιτρέπανε ακόμη το ριζοσπάστη στην εκδοτή. Και έτσι τα πρώτα γράμματα μας τα μάθανε από την αυγή που επιτρεπόταν να κυκλοφορήσει, μπαίνοντας το βράδυ στο σπίτι και την άπλωνε στο πάτωμα και πηγαίναμε και διαβάζαμε με την αδερφή μου και μαθαίναμε 5 πράγματα. Έβαλε την ποίηση στο σπίτι τραγουδώντας για να μπορέσει να κοιμηθεί η αδερφή μου τη μυρτιά του Θεοδωράκη. Μεγαλώνοντας το 67, όταν τον χάσαμε, πήγαμε τον είδαμε στους Αγίους Αποστόλους και μας έλεγε προσέχετε τον εαυτό σας και τη μάνα σας. Εγώ θα γυρίσω. Πέρασε ο καιρός, αυτά τα βλέπαμε, γύρω γύρω υπήρχαν οι πιέσεις. Θυμάμαι από τη μάνα μου μια ζωή να λέει για μια ιδέα τον πατέρα σου τον έπαιρνε στη φυλακή. Δεν έχει βλάψει άνθρωπο ποτέ σου. Αυτό με κράτησε. Θυμάμαι και ευτυχώς είναι εδώ ο θείος μου ο Νίκος ο Βαβουλές με το γιο του τον Γιώργο, από τα σπίτια που μας ανοίγανε τις πόρτες την περίοδο της 7ετίας, γιατί πολλά τις είχαν κλειστές, τη μέρα του Πολυτεχνείου του 1973, όπου ψιλοέντρομος και λίγο σε ένταση πήγα στο σπίτι, ακούγοντας στο σπίτι του θείου μου εκεί από το ραδιόφωνο ότι στην Αθήνα γίνονται επεισόδια, και μισοτρελαμένος στην εφηβεία μου κιόλας, είπα στην Αθήνα γίνονται σκοτωμοί. Έχει μαζευτεί κόσμος και γίνονται φασαρίες. Και είδα τον πατέρα μου που είχε γυρίσει από την εξορία, αντί να τον δω να τρομάξει, μου χαμογέλασε και μου λέει αυτά είναι καλά. Το πρώτο μου μάθημα. Αργότερα που αρχίσαν οι πρώτες ερωτικές ανασχηρτήσεις δικαιολογημένα με την ηλικία μου, με πήρε, με έκατσε στο γραφείο και μου λέει, μου είπε μία κουβέντα. Όλοι και όλοι. Ο έρωτας είναι το αντίθετο της λογικής και να κοιτάξεις να βρίσκεσαι στο μέσο όρο. Μιας και την οργάνωση εδώ την έχουν και τα χωριά της Βορειοδυτικής Κρήτης, να μιλήσω για ένα περιστατικό. Έχουμε έρθει με μια παρέα τότε που έφτιαχνε τα καρπούζια και καθόμαστε και παρατηρούσαμε πώς είναι τα φυτά και σήκωσε από την παρέα ένα καρπούζι να το δει και το ξανάφησε κάτω. Πήγε λοιπόν ο Γιάνγκος και του λέει η μάνα του δεν τα άφησε εκεί και το σήκωσε και το ξανάβαλε στο λακάκι που ήταν στην αρχή το καρπούζι. Αυτά κρατήσανε μέχρι που μεγαλώσαμε. Τον θυμάμαι στο σπίτι ώρες ατέλειωτες να διαβάζει. Σιγά σιγά έχανε την ακοή του και όταν τον τρέχαμε με την αδερφή μου στα κέντρα ακοής και τα λοιπά, μας έλεγε η φύση έχει αποφασίσει πως δεν πρέπει να ακούω άλλο. Εμείς τον πήγαμε βέβαια, δεν τα χρησιμοποιούσε. Αυτό είναι η αλήθεια. Μέχρι που μεγάλωσε, πάντα τον ενθυμάμαι να είναι μπροστά και να μου λέει μην κάνεις πίσω. Αυτό ήτανε και θα τελειώσω αναθυμούμενος μόνο αυτό που πάρεσε από το ζευγολάτι το φωτεινό από το ποίημα του Βαλαωρίτη που έλεγε στο γιο του πάρε ένα σβόλο μήτρο και διώξε εκείνα τα σκυλιά που μας καλούν το φύτρο. Αυτό νομίζω ότι είναι και η απάντηση στην ερώτηση που έκανε αν υπάρχει άλλος δρόμος ο προηγούμενος κύριος που μίλησε. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Παράληψη τεράστια, αλλά είμαι και συγκινημένος. Δεν ευχαρίστησα όλους εσάς που ήρθατε εδώ, γνωστοί και άγνωστοι. Δεν ευχαρίστησα τους οργανωτές και δεν ευχαρίστησα και τον Γιώργη
που πέθανε κυριολεκτικά στη δουλειά όλο αυτό το διάστημα. Με ξενύχτια, με ζόρι, με άγχος και με προσπάθεια να βρίσκεται πάντα η αλήθεια ακριβώς στο σημείο που τη γράφει. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Δεν δευτερολογώ για να πάρω και χρόνο από άλλους. Πολύ απλά όμως, όταν βαφτιζόταν ο Γιάννης για να φανεί η οντότητα του Γιάνκο, τον είχε τάξει η μάνα του στο Γιώνα. Και εκεί το συνήθειο ήταν, λέει, να πηγαίνουν μπροστά στην εικόνα, να αφήνουν το παιδί και όποιος το προλάβαινε ήταν ο νονός. Και παραλίγο να του φύγουν τα χέρια, τα πόδια, το κεφάλι του κοπελιού για να προλάβουν κάποιοι να τον πάρουν να τον βαφτίσουν. Αυτή ήταν η οντότητα του Γιάνκο τότε, που ήταν και δύσκολα χρόνια. Όχι μόνο πέτρινα, αλλά και κακά πελακιμένα. Ευχαριστώ. Χαιρετώ την απόψινή εκδήλωση που πραγματικά έγινε από τη βάση. Όταν είμαστε 12η Δημοτική Αρχή με τον κύριο Ποπολάκη, πολλές φορές είχαμε αναφέρει ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να τιμηθεί από τη Δημοτική Αρχή. Περάσαν τα χρόνια, τον τιμήσαν οι χωριανοί του. Πιστεύω αυτό που είπε αυτός που έκανε την ομιλία, ο Πιτσιτάκης, ότι οι σημερινοί πολίτες του Δήμου και του χωριού να κάνουν μια εισήγηση στη σημερινή Δημοτική Αρχή για να τιμήσουν αυτόν τον άνθρωπο με μια ονοματοθεσία ή της πλατείας ή του δρόμου κτλ. Δύο φάσεις θα πω πώς τον γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ ήμουν υπάλληλος στο Ενέργειο Γεωργικό Συνεταιρισμό Κολυμβαρίου από το 1983 και μετά, εδώ ήταν και πρόεδρος ο κ. Κουλετάκης. Ο Γιάννος ο Κοντουδάκης ερχότανε μόνος του για να πάρει την απόδειξη στη σοδιά του ή του σταφυλιό του ή του βλαδιού. Πάντα οι ιδέες του ήταν πρωτοπόρες, πάντα ήξερε πώς πρέπει να προχωρήσει το συνεταιριστικό κίνημα και όταν του έλεγα ότι ήμουν από τα παλιά ρούματα, αγαλίαζε το πρόσωπό του και μόνο πως δεν με φιλούσε. Την άλλη φάση της ζωής μου που δεν την ξεχάσω ποτέ, ποια ήταν η αριστερά. Το 1977 στις εκλογές ήμουν 18χρονο. Ήτανε με τον αείμνηστο τον Κώστα το Χιωτάκη, υποψήφι. Τότε δεν ήτανε? Για τελευταία φορά ίσως, με το Κουκουέ. Όχι, ήταν εκεί. Το μετά το 1977 ήτανε? Τέλος πάντων, αυτό που θυμούμαι ότι συνάντησε όλοι τους φίλους του, τη γενιά της εθνικής αντίστασης κτλ. Και στην ομιλία του, αυτού και του Χιωτάκη, έκλαιγε όλο το χωριό. Όλο το χωριό, άντρες, ασπρομάλιδες και κλαίγανε σαν μικρά παιδιά. Αυτή ήταν η αριστερά, αυτοί ήταν οι άνθρωποι του λαού. Ευχαριστώ πολύ. Θα μας πει τώρα ένα ριζίτικο από τη συλλογή που έχει κάνει ο καθηγητής ο Ερατοσθένης ο Καψωμένος, από ριζίτικα που γράφτηκαν την περίοδο της δικτατορίας, που αναφέρεται το όνομα του Γιάνγκου του Κουτουδάκη, ριζίτικα που την περίοδο εκείνη τραγουδιούνταν από κλειστές παρέες και αναφέρονταν σε αγωνιστές της περίοδου της αντίστασης, της κατοχής, και παρακινούσαν για μια νέα αντίσταση την περίοδο της Χούντας. Θα τα ακούσουμε. Πότε θα κάμει ξεστεριά, πότε θα φλεβαρίσει, πότε θα φλεβαρίσει να πάρω το, να πάρω το φέγγι μου, να πάρω το, να πάρω το φέγγι μου, την όμορφη
πατρόνα, την όμορφη πατρόνα να κατεβώ στο Σύνταγμα. Να κατεβώ στο Σύνταγμα και στο Πολυτεχνείο για να σκοτώσω χουντικούς και Έλληνες φασίστες. Ευχαριστώ. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε και εμείς τους διοργανωτές, ιδιαίτερα τον Αντώνη, τον Παπαγιαννάκη, τον Γιώργο τον Πιτσιτάκη που στην ουσία μας έκανε την πρόταση, τον Γιάννη και τη Στέλλα. Ευχαριστούμε όλους εσάς που παρευρίσκεστε στην όμορφη αυτή εκδήλωση τιμής στο θείο μου τον Γιάνγκο, όπου μεγάλωσα, μπορώ να πω, τη μισή μου παιδική ηλικία στο σπίτι τους και μόνο καλά έχω να θυμάμαι. Κάτι γυαλιά έχουν πει. Ας ελπίσουμε να γίνουν και άλλα για το θείο μου τον Γιάνγκο, να βγει ένα βιβλίο, να γίνουν και άλλα, να υπάρχει μνήμη του για όσους θέλουν να αναγνωρίσουν τη ζωή του. Γιατί είχε και ένα τεράστιο αρχείο με πάρα πολλά ντοκουμέντα. Ο Μανώλης θα μας πει ένα τραγούδι, ξεκινήσουμε ένα τραγούδι, solo a cappella. Ο ήλιος σε βασίλεψε, Έλληνα μου, ο ήλιος σε βασίλεψε, Έλληνα μου, βασίλεψε και το φεγγάρι χάθη κι ο καθαρός αυγερινός που πάει κοντά στην πουλιά, τα τέσσερα που βεδιάζαν και κρυφοκουβεντιάζουν. Γυρίζει ο ήλιος και τους λέει, γυρίζει και τους γνέφει, έψεσο που βασίλεψα πίσω από μια ραχούλα, άξια γυναικιά κλάματα κι αντριωστά μυριολόγια για αυτά τα ηρωικά κορμιά στο κάμπο ξαπλωμένα και μες στο αίμα το πολύ είναι όλα βουτυγμένα για λευτεριά επήγανε στο να δει τα καημένα.
να